το Why Not για να διεκδικήσουμε όλοι το θέλω μας. Εγώ θέλω αυτά, θέλω γεμάτους ανθρώπους, δηλαδή ανθρώπους που να μπορούν να ονειρεύονται και να το κάνουν. Εγώ θέλω ένα μεγάλο φεστιβάλ θεάτρου και μεγάλους ποδηλατοδρόμους για να μπορούμε επιτέλους να ποδηλατούμε με ασφάλεια. Όπως γράφω και εδώ, πλανώδεις καλλιτέχνες, δηλαδή μουσική του δρόμου, ζωγραφούς, οτιδήποτε έχει να κάνει με τέχνη και είναι ελεύθερο στον δρόμο, χωρίς περιορισμούς. Περισσότερα καλλιτεχνικά μουσικά δρόμενα. Και Περισσότερους animal lovers. Είναι η ζωή. εγώ είμαι Βασχάλης. Και τι θέλετε με την πόλη? Εγώ θα ήθελα την πόλη στα χέρια των νέων. Τι ξέρουν τι θα κάνουν. Η πόλη στα χέρια των νέων, αυτοί ξέρουν τι θα κάνουν. Ξέρουν τι θα κάνουν. Και περισσότερα free events, γιατί είναι δύσκολη καιρή και τα χρειαζόμαστε. Θα ήθελα περισσότερο πράσινο, λιγότερα αυτοκίνητα και περισσότερα χαμόγελα. Χαμόγελο, ευγένεια, να διασκεδάζει όλος ο κόσμος. Αυτά είναι τα βασικά. Εγώ θέλω επιτέλους το μετρό.